Αυτό είναι από τα πιο οικονομικά tablet που μπορείς να αποκτήσεις από την Redmi. Είναι το νέο Redmi Pad 2. Το βλέπουμε να έρχεται με οθόνη 11 inch με 2,5K στην ανάλυση, μεταλλική κατασκευή, υποστήριξη για πενάκι και δυνατότητα επέκτασης χώρου στα 2 TB με τη χρήση μιας microSD καρτούλας. Τώρα όμως θα σκέφτεσαι, καλά ρε Μάριο, όταν λες οικονομικό, τι εννοείς, στα 300-350 ευρώ πουλά? Όχι και όχι. Το βρίσκεις κάτω από τα 200 ευρώ, εννοείται από την Electroline και εννοείται ότι το έφερα για να δούμε μαζί γιατί μου ζητάτε οικονομικά tablet. Άντε, το κρατάς στα χέρια σου και δεν πιστεύεις ότι πρόκειται για συσκευή αυτής εδώ της οικονομικής κατηγορίας. Έρχεται με LCD οθόνη στις 11 inches και μεταλλική unibody κατασκευή. Έχει αυτήν τη στιβαρή αίσθηση που θες να έχει έναν καθημερινό εργαλείο, είτε όταν διαβάζεις το e-book σου, είτε όταν δουλεύεις, είτε όταν απλά χαλαρώνεις τον καναπέ βλέποντας τον αγαπημένο σου Κύπριο εδώ στο YouTube. Και φυσικά εννοείται ότι απολαμβάνεις όλη αυτήν την υπέροχη κυπριακή μου προφορά στα 4 σε σύνολο ηχεία με στερεοφωνικό ήχο. Εδώ στην οθόνη να προσθέσω ότι έχει τριπλή πιστοποίηση από τη TUF Raylan για την προστασία στην όραση που προσφέρει. Έχει μάλιστα και δυνατότητα να τρέξει στα 90 Hz όταν φυσικά η εφαρμογή το επιτρέπει, όπως και η ορατότητα έξω στον ήλιο δεν είναι καθόλου άσχημη. Τώρα, ίσως να σκέφτεσαι, ο κύριος Μάριε, όμορφο παρουσιαστικό, δεν λέω. Καλή οθόνη, καλά ηχεία, αλλά από τσιπάκι, τι λέει? Μέσα λοιπόν στο Redmi Pad 2 θα βρεις το MediaTek Helio G100 Ultra. Ένα πολύτιμιο τσιπάκι για την τιμή που παίζει, που προσφέρει ομαλές επιδόσεις σε καθημερινή χρήση, όπως και σε παιχνίδια. Ίσως στα πιο βαριά παιχνίδια θα χρειαστεί να ρίξεις λίγο τις ρυθμίσεις για να τα απολαύσεις στο full, αλλά σίγουρα για την τιμή δεν πρέπει να παραπονιέμαι. Είναι σίγουρα εντυπωσιακό πως βρίσκεις τέτοια smooth εμπειρία σε αυτήν εδώ την οικονομική κατηγορία πλέον. Να προσθέσω εδώ ότι η έκδοση που έχω στα χέρια μου είναι αυτή με τα 4 GB στην ημέρα και 128 στη χωρητικότητα, που όπως ανάφερα και στην αρχή του βίντεο, το tablet μπορεί να δεχτεί και microSD καρτούλα μέχρι 2 TB αν χρειάζεσαι περισσότερο χώρο αποθηκευτικό. Υπάρχει βέβαια και η έκδοση με τα 8 GB στην ημέρα, όπως και 256 GB στον αποθηκευτικό χώρο, αν είσαι λίγο πιο απαιτητικός χρήστης. Σε θέμα τώρα μπαταρίας. Στο νέο Redmi Pad 2 θα βρεις μια μεγάλη μπαταρία στα 9.000 ολόκληρα mAh, που είναι μεγαλύτερη από την πρώτη γενιά και εννοείται ότι αντέχει, όπως κατάλαβες, και περισσότερο. Το χρησιμοποιώ πάνω από μια εβδομάδα τώρα και χρειάστηκε να το φορτίσω μονάχα 2 φορές, που δεν ήταν καν στο 0%. Το έβαλα στη φόρτιση στο 10 με 12%. Για να πάρεις λοιπόν την πλήρη ταχύτητα φόρτισης του, που είναι στα 18W, θα χρειαστείς τον αυθεντικό φορτιστή της Xiaomi, που είναι και αυτός διαθέσιμος στην Electroline και στο electroline.com.cy. Στο πίσω μέρος τώρα του tablet, όπως βλέπεις και ο ίδιος, θα βρεις τη μία καμερούλα στα 8 MP, που σίγουρα δεν είναι φάση Redmi Note 14 Pro Plus, αλλά τη δουλειά της την κάνει. Για selfie καμερούλα έχουμε 5 MP σε landscape κατάταξη, που είναι μια χαρά για να κάνεις τις βιντεοκλήσεις σου. Σίγουρα αξίζει να πούμε ότι το Redmi Pad 2 έρχεται με θύρα για τα ενσύρματα σου 3,5 ακουστικά, που πολύ καλά υποψιαστήκες ότι έχουμε και FM ραδιόφωνο για να ακούς τους τοπικούς σου ραδιοσταθμούς χωρίς τη χρήση ίντερνετ, κάτι που γνωρίζω ότι υπάρχουν αρκετοί τεκαχόλιδες που το λατρεύουν αυτό το χαρακτηριστικό. Αυτό που μου αρέσει από την πρώτη στιγμή που πήρα στα χέρια μου το Redmi Pad 2 είναι ότι δεν προσπαθεί να είναι κάτι που δεν είναι. Είναι ένα αντίμιο tablet, ένα στιβαρό tablet που απλώς κάνει αυτό που υπόσχεται. Και εννοείται ότι το κάνει καλά. Αν με ρωτούσες τώρα για ποιον είναι το Redmi Pad 2, θα σου έλεγα για σχεδόν όλους. Δεν είναι σίγουρα για τον απαιτητικό το χρήστη, αν θες κάτι τέτοιο εννοείται ότι η εταιρεία σε έχει καλυμμένο με κάποιον άλλο μοντέλο. Είναι όμως για τον μαθητή ο οποίος θέλει να κρατά σημειώσεις, για τον φοιτητή που θέλει να διαβάζει PDF και να γράφει με το πενάκι που διατίθεται και αυτό στην Electroline, και για τον επαγγελματία που θέλει να κάνει συναντήσεις
και να κρατάει τα log και φυσικά για εκείνο που απλά θέλει να βλέπει Netflix, να παίζει κάτι casual παιχνιδάκι και να χαλαρώνει στο τέλος της ημέρας. Τσεκάρα λοιπόν το νέο Redmi Pad 2 στα καταστήματα της Electroline και φυσικά στο electroline.com.cy, όπου θα βρεις και αυτόν εδώ το προϊόν που είναι άψογος συνδυασμός εφόσον ενεργοποιήσεις και το Xiaomi Interconnectivity. Άντε! Electroline. Έλα στο αύριο.